γιαγιά μου η καλή, που είχε κότε στην αυλή, με πήγαινε εδώ στου Αγίου Αναργύρου στον κύριο Βασίλη. Μου έκανε καπελάκι για 10 μέρες. Με έκανε να μισήσω το κούρεμα. Μέχρι και σήμερα, ο συνεταιρός μου το ξέρει, το να κουρεύομαι είναι από τις χειρότερες εμπειρίες μου. Τα νέα παιδιά όμως ευχαριστούνται. Κουρεύονται ωραία. Και πώς έγινες κουρέαδερ, φίλε? Το είχα πάντα μέσα μου να μην διαβάζω στο σχολείο, οπότε έπρεπε κάτι να κάνω. Αλλά όντως μ' αρέσει κιόλας. Άνεργος δεν ήμουνα δουλευταράς. Έχω κάνει και οικοδομή, έχω κάνει και σερβιτόρος, έχω κάνει και φυλάδια, αλλά είμαι και καλλιτέχνης. Μέσα μου, εδώ. Άμα έρθει κοντά θα τα ακούσει. Και κάπως με κέρδισε η κομμωτική. Ήμουν ανάμεσα στην κομμωτική και στην οικοδομή. Ήταν ο παππούς μου στην οικοδομή. Οπότε έβγαλα οριακά το Λύκειο και έγινα κομμωτής. Ο κ. Βασίλης. Τίποτα. Ήταν γενικότερα, όταν ήμασταν εμείς παιδιά, αυτό το να κουρευτούμε δεν ήταν όπως σήμερα. Δεν ήταν ούτε εξυγχρονισμένο ούτε εξευγενισμένο. Ήταν ζύου ζήτσου από τον Κουρέα. Τρακ, η γιαγιά από πίσω να βαστάει, εγώ να κλαίω δίχως αύριο, και απλά να με κουρέψουν ένα καπελάκι. Έχω φωτογραφίες ακόμα που τις βλέπω και απλά δεν το πιστεύω. Και μέσα σε όλα αυτά θυμάμαι τις απόκριες να με ντύνουν και λεμόνι. Δεν κολλάει αυτό τώρα, αλλά έτσι μου ήρθε. Γιατί να με ντύσει λεμόνι, ρε μπρο. Ναι, βάλτε από κάτω όλοι εσείς που είστε της γενιάς μας φωτογραφίες, μην τρέπεστε, που είστε πιτσιρικάδες με χάλια κουρέματα. Και θα βάλω κι εγώ τη δική μου, εννοείται πρώτος, να κορεδεύουμε ένα στον άλλο να γελάμε. Τώρα οι πιτσιρικάδες είναι τυχεροί, γιατί παίρνουν ωραία κουρεματάκια και βγαίνουν πύραυλο. Αυτό δεν θα τα αφήσω. Το βλέπεις, κάνω εδώ ένα.